Μέσα στην πλούρη. Εκεί τη δουλειά δεν είναι. Έλα, θα τραβάξετε τώρα κάτω, ποια θέματα. Ναι, κάτω λίγο, Μάριος. Όχι. Όχι. Άγγισες. Το πήρες στην αέρα. Θα γρύψει τον πάλι ρε μαλάκα λίγο. Φυλάκι θέλει να μιλώσει. Με γλώσσα ή σκέτο. Έτσι έχουμε πάλι. Ποιο μας ένας είχαμε. Εκεί το χέρι αυτό. Εκεί. Γεια σας έξω. Έχουμε μας το πέτσα από κάτω. Κάνω τη κίνηση ψαράκι. Φιλάκι. Με γλώσσα. Το πήρες, το τράβηξες. Όχι με όμως. Κώστας. Το χέρι δεν τα πήρε. Από το άλλο είναι το δεξί. Να γρύψω λίγο να καυγήσει ρε. Έτσι, δώσω. Τι πήρες εδώ. Μάριος! Εδώ πρόσεξε με λίγο. Μάρκος! Του τραβάει το Μάριο, Εδώ. Έλα. Θα δοκιμάσουμε κάτι άλλο. Αγγείο φινάμε, δεν είναι. Με το μπουκαλάκι εδώ το τέτοιο. Άμα ξαπλώσει κάποιος πώς θα φερθεί. Θα πάω να σου φέρει κονιάκ. Ή δεν σας ακούσει. Για ξάπλωσε να δούμε ρε Μάρια. Το θα παίρνει να ξαπλώσει. Μάλλον το βοηθάει να ξαπλώσει. Μαζί με την καράκλα μου. Μπορείς να το κάνεις αυτό. Να δούμε τη συμπεριφορά του. Τι φοβάσαι με λέω ρωτήσεις. Όχι. Αλλά θα το παίξεις νεκρός, Βλέπεις τι με κάνει όμως. Από εδώ, Κάνε αυτό που Θα του πάει στο χέρι μαλάκα. Όχι. Δεν με αναγκώνει. Απλώς με πιάνει εδώ. Φυλάκι. Μάλλον, κάνω... Φυλάκι, εδώ κάνω ότι ξαπλώνεις ξαφνικά έτσι πάω και μην ακίνητος, Ό,τι και να σε κάνει μην κινήσεις. Να δούμε την αντίδρασή του. Άρα πες κάτω τώρα. Όπως σε τραβάει, πες κάτω και ξάπλωσε. Ναι ρε μαλάκα. Πες κάτω και ξάπλωσε. Μην κινήσει όμως, ό,τι και να σε κάνει. Πίπα. Πίπα θα σου δώσει. Μην κινήσει. Κάτσε να το κάνει. Μην κινήσεις σου λέω ρε μαλάκα. Με γύρω στη μούρισα. Θα σου κουμπίσουμε μετά. Μην κινήσεις, κάτσε σε γραμμές και μετά. Ο άλλος θα πάει πίσω. Λεπτά δεν έχουμε Χριστούγεννα. Πώς θα κάνουμε Χριστούγεννα. Θα στείλουμε το Μπεν, τι έπαθε Μπεν. Τι έπαθε αγόρι μου. Σε γραμμένο μαλάκα. Έλα Μάριος. Μάριος είδες μαλάκα. 69 κάνατε μαλάκα. Μπεν, τι σε έκανε αγόρι μου. Πάρ' τον ρε. Πάρε σου. Έτσι μπράβο. Πάρ' τον ρε. Αν μου έχεις ευλώσεις, φεύγει. Μάλλον δεν σε πατάει. Όχι, καθόλου. Μόνο παίζει. Καθόλου. Τώρα. Τώρα θα το πατήσεις. Δεν μάταγε. Τώρα θα το πατήσεις.
Κράτα μάνα με βούλες. Ένα αρσενικό με δύο κεφάλια. Μάριος, Μάριος. Μάριος, Που να μοιάζει τον άντρα, σκύψε λίγο ρε μαλάκα μου θα κάνει. Σκύψε λίγο ρε μαλάκα. Μάριο. Είμαι σε ριάλ, μετά άλλο κατάλαβα στο βίντεο. Εσύ με το Πες να πάρεις κάμψεις, να δούμε τι θα κάνει. Δεν θες να το κομμάτι. Εγώ πιστεύω όλοι θέλουν. Αλλά δεν φτάνει για όλους. Πόσο θα κάνει. Κάτι δεν πού να βρεθούμε. Είσαι και πολύ κόσμο. Κόντρα δεν μπορείς να τον πας πιο πολύ. Έλα εδώ αγόρι μου. Ο Μάριος, να τους εδώ είναι. Επίσης του κάθομαι γι' αυτό πρέπει. Να ο Μάριος. Και δεν με κάθε πάντα να παίξω μια μαλακία μόνος μου. Και εσύ δεν έχει τσιγάρα. Την πατέσαμε όλοι. Ούτε εγώ, η λογιά μου το ίσω. Ότι είμαστε την πλήρωση. Ερωτευμένος Πάμε τα πακέτα από τα Κολοπαρταλέ. Να ξέρω να μην είναι λαβάνι. Πάκ' τον ρε! Πάκ' τον! Στο έχει πει. Εγώ δεν θα πάρω. Αυτός τι θα πάρει. Τι θα πάρει. Εγώ τι θα πάρω δηλαδή. Πάμε εσύ και θα φανεί. Μήπως είναι Ολυμπιακός θερμάνος και βλέπει τον Κασκόλ. Ξέρω εγώ. Καλά που δεν φορά Κασκόλ. Και του πιάνει.